φθινόπωρο του 1942. Στην Κοζάνη το απελευθερωτικό κίνημα του ΕΑΜ αρχίζει να μαζικοποιείται. Παντού και στο πιο μικρό χωριό της περιφέρειας ιδρύονται, ξαπλώνουν και ριζώνουν οι απελευθερωτικές οργανώσεις του ΕΑΜ. Ένας από τους πρώτους στην Κοζάνη που οργανώθηκε στο ΕΑΜ ήταν και ο Μητροπολίτης Κοζάνης Ιωακήμ. Ήταν άνθρωπος φιλελεύθερος, φλογερός πατριώτης με πολύ οξύ πολιτικό κριτήριο. Ήταν αυτός που στα προηγούμενα χρόνια επί δικτατορίας με τα Ξά, όταν εκτελούνταν τα οχυρωματικά έργα στα σύνορά μας με τη Βουλγαρία, στο Ρούπελ, είχε τονίσει στην κυβέρνηση ότι ο κίνδυνος για τη χώρα μας δεν είναι εξ Ανατολών, αλλά εκ Βορειοδισμών. «Οχυρώστε καλά», φώναξε τα σύνορά μας προς την Αλβανία. Εκ των υστέρων αποδείχθηκε ότι είχε δίκιο στην πρόβλεψή του αυτή. Η επανεστατική του δράση άρχισε στη γιορτή του Αγίου Νικολάου 6 Δεκεμβρίου του 1942. Την ημέρα αυτή η κεντρική εκκλησία του Αγίου Νικολάου στην Κοζάνη, που ήταν και ο Μητροπολιτικός Ναός, γιόρταζε. Την ώρα της λειτουργίας η εκκλησία ήταν κατάμεστη. Καρφίτσα να έρχνεις, όπως λένε, δεν έπεφτε κάτω. Όταν όπως συνήθως ήρθε η ώρα του κηρύγματος, ανεβαίνει σιγά σιγά και επιβλητικά ο δεσπότης στο δεσποτικό και αρχίζει το κήρυγμά του. Ήταν ο λόγος του φωτιά. Κράτησε πάνω από μισή ώρα και τελείωσε με την επιγραμματική έκκληση. Κάθε κορφή και φλάμπουρο, κάθε κλαρί και αντάρτης. Ύστερα από ένα τέτοιο καθαρά επανεστατικό κήρυγμα ήταν επόμενο να κάθεται σε αναμένα κάρβουνα. Πραγματικά σε 2-3 ημέρες πήγαν στη Μητρόπολη για να τον συλλάβουν. Μόλις πρόλαβε να ξεφύγει από την πίσω πόρτα που έβγαινε στο μεγάλο κήπο, κατέβηκε στα χωριά του Τσαρτσαμπά και έφτασε το απόγευμα της ίδιας μέρας στο Ταφύγι και στις 18 Απρίλη του 1943 πέρασε στην ελεύθερη Ελλάδα στη Δεσκάτη. Το τρίτο δεκαήμερο του Σεπτεμβρίου του 1943 ξαναγύρισε στα Πιέρια. Πήρε μέρος εκείνο το καλοκαίρι σε δύο μεγάλες συνδιασκέψεις του ΕΑΜ και της ΕΠΟΝ Μακεδονίας Θράκης, στις οποίες ήταν και ο κύριος ομιλητής. Κατά τα μέσα Δεκέμβρη της ίδιας χρονιάς πέρασε πάλι στην ελεύθερη Ελλάδα. Με την ίδρυση της Πολιτικής Επιτροπής Εθνικής Απελευθέρωσης, ΠΕΑ, εκλέχθηκε πρώτος αντιπρόεδρος του Εθνικού Συμβουλίου, της Βουλής του Βουνού δηλαδή, και έμεινε στις Κορισχάδες, έδρα της ΠΕΑΕΑ, ως τον Οκτώβριο του 1944. Με την απελευθέρωση γύρισε στην περιοχή της Κοζάνης και στις 4 Νοέμβρη του 1944 μπήκε μαζί με τον στρατηγό Ευρυπίδη Μπακερτζή στη Θεσσαλονίκη. Με επιστολή του έλεγε: «Ακολούθησα το παράδειγμα του δεσπότη Σαλώνων Ισαΐα στα 1821. Οι υπηρεσίες που προσέφερε με τη ζωντανή του παρουσία ο αείμνηστος αυτός ιεράρχης στο εθνικό απελευθερωτικό αγώνα ξεπερνούν κατά πολύ τη σημασία και τα όρια της στενής περιοχής Κοζάνης από όπου και ξεκίνησε. Παίρνουν πανελλαδικό χαρακτήρα».